Ώρα μηδέν για χιλιάδες νοικοκυριά που αδυνατούν να πληρώσουν τους φουσκωμένους λογαριασμούς ρεύματος με τη ρήτρα αναπροσαρμογής φωτιά. Ήδη εστάλησαν πάνω από 26.000 εντολές διακοπής του ηλεκτρικού ρεύματος σε επίπεδο χώρας, με τα κοινωνικά δράματα να είναι πρώτων πυλών. Μεγάλη διαφορά, 650 ευρώ, παιδιά. Ναι, μεγάλη διαφορά. Όχι βέβαια, γιατί να το πληρώσω. Εδώ παίρνουμε 600 το μήνα, δηλαδή θα πληρώνουμε το ρεύμα 600, δεν το κατάλαβα αυτό. Όπως μας τα έχουν κάνει να μας ξεμπερδέψουν κιόλα. Φτώχεια και κακομοίρια, τίποτε άλλο. Μας έκανε φτωχότερος από, και από τους φτωχούς. Δεν μπορούμε να ζήσουμε. Το περιμένω να μου έρθει ο ηλεκτροσόκ. Καρδιακή προσβολή. Η πλειονότητα των περιπτώσεων που θα βρεθούν στο σκοτάδι είναι νοικοκυριά με τις διακοπές ηλεκτρικού ρεύματος να διενεργούνται από τους τεχνικούς του ΔΔΕ μετά από σχετική εντολή από τους παρόχους. Δεν πληρώνω ρεύμα. Γιατί? Είμαι το καντήλι. Ακριβά είναι. Αν παίζει σύνταξη 700 και 500 στο ρεύμα, σου τα βγάλεις πέρα. Μα υποφέρει γιατί δεν έχει ο κόσμος λεφτά. Δεν έχει δουλειές, δεν έχει ακρίβεια, τίποτα άλλο. Αποκαλυπτικές πτυχές γύρω από τις ανεξέλεκτες τιμές του ηλεκτρικού ρεύματος στην Ελλάδα ανέδειξε η εκπομπή Αντιθέσεις. Κάποιοι κερδίζουν από αυτή την ιστορία και οι πολλοί χάνουν. Κάνω λάθος? Καθόλου. Ακριβώς αυτό γίνεται. Σε ένα μήνα τα κέρδη από τη ρήτρα αναπροσαρμογής στην Ελλάδα είναι 240 εκατομμύρια ευρώ, 10 εκατομμύρια ευρώ την ημέρα η κερδοσκοπία. Με συγχωρείτε, ναι, δεν το λέει καμία επαναστατική οργάνωση. Επαναλαμβάνω. Ναι, τα λέει το ο πρόεδρος της Ένωσης Βιομηχανικών Καταναλωτών Ενέργειας της χώρας. Μάλιστα. Αντιλαμβάνεστε που έχουμε φτάσει. Δυστυχώς τα ξέρουμε. Ο Γιώργος Σαχίνης παρουσίασε έγγραφο της Επιτροπής Ανταγωνισμού, όπως και έγγραφο του συνηγόρου του πολίτη, που κάνει λόγο για αθέμητο ανταγωνισμό, χωρίς ωστόσο μέχρι σήμερα να έχουν δρομολογηθεί ουσιαστικές λύσεις για το ηλεκτροσόκ. Υποτίθεται ότι εδώ θα πρέπει να κάνει έλεγχο η ΡΑΕ. Η Επιτροπή Ανταγωνισμού είναι για τα μετά. Και η Επιτροπή Ανταγωνισμού. Η Επιτροπή Ανταγωνισμού εκείνο που θα κάνει είναι να δει αν υπάρχει καρτέλ. Έχω εδώ έγγραφο της Επιτροπής Ανταγωνισμού σε δικηγόρο που μου το έστειλε τον κύριο Λόι, η οποία του λέει εγώ είμαι για τα μετά, η ΡΑΕ είναι για το πριν. Αυτή είναι η απάντηση στους καταναλωτές που υποφέρουν, είτε νοικοκυριά είτε επιχειρήσεις. Εγώ είμαι λέει, για τα μετά. Όλοι βγάζουν την ώρα τους απ' έξω. Μάλιστα. Εγώ είμαι για τα μετά, η ΡΑΕ είναι για το πριν. Το ψάχνουμε. Δεν το ξέρουμε, λέει και η ΡΑΕ. Εκατοντάδες νοικοκυριά και επιχειρήσεις προχωρούν σε συλλογικές αγωγές κατά των παρόχων ενέργειας με φόντο τις αθέμητες πρακτικές, ενώ την ίδια ώρα ο κυβερνητικός εκπρόσωπος Γιάννης Οικονόμου δήλωσε ότι σύντομα θα υπάρξει παρέμβαση και στήριξη της κυβέρνησης σε εκείνους που είχαν υψηλότερες καταναλώσεις, ώστε οι λογαριασμοί να μειωθούν δραστικά για ένα μεγάλο χρονικό διάστημα. Δεν θα ξαναδούμε λογαριασμό που θα είναι 4 και 5 φορές πάνω. Τα μέτρα στήριξης για την ενέργεια θα είναι οριζόντια και για μεγάλο χρονικό ορίζοντα. Με βάση την απόδοση της οικονομίας θα κάνουμε μια αποφασιστική παρέμβαση. Όταν τα μισά νοικοκυριά θα μείνουν χωρίς ηλεκτρικό ρεύμα, όσοι μας κυβερνάνε, ότι πρέπει επιτέλους να κοιτάξουν λίγο και τη χώρα τους. Ο πρώην Πρόεδρος και Διευθύνων Σύμβουλος της ΔΕΗ, Μανώλης Παναγιωτάκης, τόνισε την ανάγκη να ανασταλεί η λειτουργία του χρηματιστηρίου της ενέργειας, όπως και να υπάρξει λεπτομερής έλεγχος του κόστους παραγωγής. Να πάμε στο προηγούμενο σύστημα και να συμφωνηθεί μαζί τους ένα εύλογο κέρδος, όχι μεγάλο βέβαια, γιατί μιλάμε για ηλεκτρισμό, της τάξης του 5-10%.